Πάμε στο δεύτερο θέμα που με απασχολεί σαν δημότης και απασχολεί τους ακροατές της συγκεκριμένης εκπομπής λίγο περισσότερο, μια που είναι επιτροχίτες. Ξέρεις ότι είμαστε εμείς λίγο πιο πολύ επιτροχών. Σταύρο, πες μας σε παρακαλώ, τι θα γίνει με τα πεζοδρόμια. Ποια είναι μια πρόταση, ως συγκοινωνιολόγος που μπορείς να μας πεις, αλλά και ως δημοτικός, υποψήφιος δημοτικός ταγός. Τι θα γίνει με τα πεζοδρόμια, Λαγός. Κάντε δουλειά και ό,τι θέλει να είναι. Χάρη, τα πεζοδρόμια. Δεν μπορεί μια γυναίκα έγκυος, μια γυναίκα με τέτοιο, ένας με ειδικές ανάγκες. Οι άνθρωποι με τις ειδικές ανάγκες, βέβαια, στην Ελλάδα είναι αποκλεισμένοι στα τάρταρα. Χάρη, γρήγορα και απλά και πρακτικά. Την επόμενη μέρα, λοιπόν, θα πρέπει να πάρει κάποιος ένα καροτσάκι. Ναι. Μια υπάλληλη του Δήμου μαζί με την πολιτική ηγεσία και το καροτσάκι να το στείλουν σε όλα τα πεζοδρόμια της Θεσσαλονίκης και να σημειώσουν σε ένα χάρτη με ένα μαρκαδόρο. Καροτσάκι παιδιού. Καροτσάκι παιδιού. Θα βάλουμε γυναίκα δημοτικό σύμβολο. Ναι, καροτσάκι παιδιού. Ναι. Και με ένα μαρκαδόρο θα ζωγραφίσουν σε ποια σημεία κόλλησε το καροτσάκι και δεν μπόρεσε να προχωρήσει. Εκείνα τα σημεία θα αποκατασταθούν όλα και επίσης θα έπρεπε να μπει ένα μίνιμουμ πλάτος 2 μέτρων κατελάχιστον σε όλα τα πεζοδρόμια της πόλης. Το δεύτερο πράγμα. Να φαρδίνουν τα πεζοδρόμια. Να φαρδίνουν τα πεζοδρόμια. Πιστεύεις ότι αυτό μπορεί να γίνει? Μπορεί να γίνει, ναι. Μπορεί να γίνει και μπορεί για να το λες κοινωνιολόγος. Αλλά το βλέπω δεν θα υπάρχουν αντιδράσεις. Χωρίς να είναι εις βάρος της κυκλοφορίας, ούτε κάνει και της στάθμευσης. Και σας λέω αμέσως. Το παράδειγμα, για να μην λέμε λόγια του αέρα παρότι είμαστε στον αέρα. Ναι. Φανταστείτε έναν δρόμο 6,5 μέτρα πλάτους. Ποια είναι 6,5 μέτρα για πες με έναν δρόμο 6,5? Μητροπόλεως πόσο είναι? Είναι παραπάνω. Αλλά ένας μονόδρομος 6,5 μέτρων. Ναι. Έτσι, πολλοί δρόμοι στη Θεσσαλονίκη. Τα 2 μέτρα τα καταλαμβάνει η στάθμευση. Και τα 4,5 που παραμένουν είναι μία λωρίδα. Φαρδιά. Και έτσι δημιουργεί και την αίσθηση της παράνομης στάθμευσης επειδή είναι φαρδιά. Ενώ αν το αφήναμε στα 3,5 μέτρα θα κερδίζαμε 1 μέτρο. Κάτι παρόμοιο όπως έχει γίνει στην Προξένου Κορομιλά. Προξένου Κορομιλά, τη θυμούνται Θεσσαλονίκη στα παλιά χρόνια. Όχι τα παλιά, όχι τα παλιά, μην μας κάνεις χάλια. Τι τα παλιά, πρόσφατα. Πριν από 10 χρόνια. Τα παλιά όταν λες, τέλος πάντων. Πριν από 10 χρόνια. Σε βάζουμε και συνοδηγό. Λοιπόν, πριν από 10. Πόσο βάρδος έχει η Προξένου Κορομιλά? 3,5 μέτρα. Σοβαρά. Ακριβώς. Και είναι τέλεια με όλα τα φορτηγά. Και ταυτόχρονα αποθαρρύνει. Κανένας δεν μπορεί να παρκάρει. Και ταυτόχρονα δεν χρειάζεται ποτέ κανένας τροχονόμος να κατέβει ποτέ. Πραγματικά είναι ο υπαδειγματικός δρόμος όσον αφορά και γι' αυτό άλλωστε αυτόν τον υπαδειγματικό δρόμο μαζευτήκαν τα πιο ακριβά καταστήματα της πόλης. Βλέπετε αμέσως πώς επηρεάζεται και πώς ανέβηκε το στάνταρ του δρόμου, διότι μπορούν άνετα να περπατήσουν στο πεζοδρόμιο. Αυτό που έχει σημασία, Χάρη, είναι ότι η πόλη είναι φτιαγμένη για τους πεζούς. Δηλαδή πρέπει να σχεδιάζεται με βάση την αναφορά του ανθρώπου πεζού και όχι την αναφορά του ανθρώπου οδηγού. Ναι. Δηλαδή ο άνθρωπος πεζός είναι η σχεδιαστική μονάδα της πόλης. Ο κάθε οδηγός θα είναι και πεζός, ενώ ο κάθε πεζός δεν θα είναι και οδηγός. Αυτό δεν συζητιέται. Το δε σύγχρονο πρόβλημα που έχουμε σήμερα, που είναι η παράνομη στάθμευση και η κυκλοφορία των μηχανών πάνω στο πεζοδρόμιο, που είναι μεταμοντέρνο πρόβλημα. Αυτό είναι μεταμοντέρνο. Βλέπω τώρα έχει γίνει καινούργια μόδα, γιατί συνέχεια καινούργιες μόδες είμαστε. Στην Τσιμισκή προχθές, μάλιστα κουβαλούσε και τις εφημερίδες, ήταν ένας περιπτεράς αυτός τελικά, γιατί τον ακολούθησα. Είχε ανέβει ανάποδα στο πεζοδρόμιο και στην Τσιμισκή, αντίθετα στο ρεύμα, όπως λέμε, contra flow λοιπόν. Γεμάτος με τις πακέτες εφημερίδες και κορνάριζε κιόλας. 8 η ώρα πάνω στη Τσιμισκή στο πεζοδρόμιο και απορούσε βέβαια, γεμάτος απορία, κοιτούσε γιατί δεν ανοίγουν δρόμο οι αγενέστατοι πεζοί. Αναρωτιέμαι αυτό. Η Δημοτική Αρχή δεν το έχει διαπιστώσει, ένα σύνδρομο το οποίο φοβάμαι μην θρηνήσουμε το πρώτο θύμα πεζό πάνω σε πεζοδρόμιο, Χάρη. Έτοιμοι είμαστε, ας ακούσουμε ένα τραγούδι και θα σου πω και πάνω σε αυτό κάτι. Θα κάνει λοιπόν η Δημοτική Αρχή με το καροτσάκι, μου αρέσουν τα πρακτικά πράγματα, μια βόλτα θα σημειώσει που δεν μπορεί να περάσει η μαμά με το καροτσάκι, ο παππούς με το καροτσάκι, ένας άνθρωπος με ειδικές ανάγκες. Κανένας δεν σκέφτεται. Βλέπω μετά από τόση κινητοποίηση, τόσα χρόνια κινητοποίηση, θυμάμαι τώρα άσχετο
ότι μέχρι και η γυναίκα του Μητσοτάκη ως πρωθυπουργού ήταν άνθρωπο, είχε κάποιες ανάγκες, σε πάση περιπτώσει. Ναι, για να μην λέμε μόνο του Μητσοτάκη τα κακά. Είχε κάνει μεγάλη εκστρατεία και είχε κάνει εδώ και καυγά ολόκληρο, τον οποίο έχω καλύψει με τις τότε δημοτικές αρχές για τις ράμπες των ειδικών αναγκών. Ακόμη 20 χρόνια και νομίζω οι περισσότεροι το αντιλαμβανόμεθα, πάνε να βρεις ελεύθερη. Γιατί εντάξει η αστυνόμευση, αλλά η αστυνόμευση. Πώς αστυνόμευση? Η αστυνόμευση δεν μπορεί, δεν επαρκεί ποτέ. Δεν επαρκεί αν δεν το συνειδητοποιήσουμε κι εμείς. Δεν μπορεί να φτάσει στο σημείο να έχει έναν αστυνόμο. Πρέπει λοιπόν συνεχή ενημέρωση. Συνεχή ενημέρωση και πρακτικά μέσα και σχεδιασμός στην πόλη τέτοιος που να αποθαρρύνει πρακτικές που δεν επιθυμούμε. Μάλιστα. Πρέπει να κάνουμε εθνική διαπαιδαγώγηση. Εθνική ηθική διαπαιδαγώγηση. Να φτάσουμε στο θέμα της κυκλοφορικής αγωγής, το οποίο το έχουμε συζητήσει πολλές φορές. Ας την κυκλοφορική αγωγή, δεν θέλω κυκλοφορική αγωγή. Θέλω πρακτικές λύσεις τώρα. Της επόμενης μέρας. Μία είναι λεωφορειόδρομοι. Μία είναι να στενέψουμε τους δρόμους, να κερδίσουμε τα 4,5 μέτρα που είναι το 1 μέτρο, είναι αχρίαστο. Το 1,5 μέτρο. Το αχρίαστο μέτρο να το πάρουμε, να το δώσουμε, να το πάρουμε εμείς πίσω. Να το πάρουμε εμείς. Γιατί είμαστε όλοι οι πεζοί. Ή ως πεζοί ή ως ποδηλάτες. Να και η λωρίδα του 1 μέτρου που ψάχνουμε για να κάνουμε ποδηλατόδρομους παντού. Οι ποδηλατόδρομοι λοιπόν, πάμε στους ποδηλατόδρομους που είναι και της μόδας. Κλείσαν ένα χρόνο, αν θυμάμαι καλά, εδώ σε αυτό το σε αυτή τη συχνότητα εδώ στο 107,1. Είχαμε τότε που θα ανοίγαν, ήταν τέλειο Οκτωβρίου, αρχές Νοεμβρίου, μου φαίνεται, επισήμως οι ποδηλατόδρομοι. Τι έγινε με τους ποδηλατόδρομους, έχουμε κάποιο αποτέλεσμα, σαν συγκοινωνιολόγο ρωτάω? Οι ποδηλατόδρομοι γίνανε σε ένα μήκος μικρό. Είναι μια φιλότιμη προσπάθεια και είναι λάθος έργο όμως. Είναι λάθος έργο. Δηλαδή είναι λάθος έργο για τον εξής λόγο. Διότι ο ποδηλατόδρομος θα έπρεπε να γίνει πάνω στο πεζοδρόμιο και όχι στο δρόμο. Εμείς μάλιστα εδώ η Δημοτική Αρχή έβαλε έγχρωμη άσφαλτο, η οποία κοστίζει όσο θα κόστιζε εάν επέκτηνε το πεζοδρόμιο σε εκείνο το σημείο, και χωρίς να έχει την ανάγκη να βάλει το λάστιχο αυτό που έχει βάλει, το οποίο μαυρίζει μετά από 6 μήνες. Το βλέπουμε όλοι μαυρισμένο. Έχει φύγει εμένα στην Στρατηγού Καλάρη. Έχουν φύγει τα λάστιχα, δεν ξέρω αν τα κάνανε επίτηδες ή πώς τα βγάλανε. Το λάστιχο φύγανε. Είναι λάστιχο βιδωμένο στην άσφαλτο. Και μείνανε οι βίδες, μείνανε δηλαδή μια κακοτεχνία. Θα σας το πω λίγο συνοπτικά. Λάθος η έγχρωμη άσφαλτος. Διότι όταν θα πας να ασφαλτοστρώσεις το υπόλοιπο κομμάτι του δρόμου, θα έχεις πρόβλημα με το κομμάτι του ποδηλατόδρομου. Λάθος το λάστιχο, διότι μαυρίζει και φεύγει, και με όλα αυτά τα λεφτά θα μπορούσαμε να είμαστε πάνω στο πεζοδρόμιο. Πάνω στο πεζοδρόμιο και σε όλη την πόλη. Η Θεσσαλονίκη θα έπρεπε να διατρέχεται με ένα ποδήλατο από το βάθος της Σταυρούπολης, πώς λέμε, από τα βάθη της Καλιφόρνιας. Ναι. Από τα βάθη της καρδιάς. Από τα βάθη της καρδιάς. Λοιπόν, μέχρι την Καλαμαριά. Θα έπρεπε να μπορείς να πηγαίνεις με ποδήλατο. Ασό Καλαμαριά. Θα μπορείς να πηγαίνεις με ποδήλατο, διότι είναι η πόλη με την παραλία, καταρχάς, τη μεγαλύτερη της Ευρώπης. Δέστε την ηλιοφάνεια σήμερα, δέστε την ημέρα σήμερα. Παρότι έχει λίγο κρύο τσουχτερό, αλλά με ένα ωραίο άνορακ βγαίνεις και κάνεις ποδήλατο εξαιρετικό, και η νεολαία φανταστείτε. Δηλαδή, τώρα εδώ μου είπες και κάτι το οποίο το συνειδητοποιώ, ότι δεν κάναν το πεζοδρόμιο για ποιους λόγους, δεν ανεβάσανε στο πεζοδρόμιο πάνω τα ποδήλατα, αφού ήταν το κόστος. Εγώ νόμιζα το δυσβάστακτο κόστος θα ήταν. Δεν είναι δυσβάστακτο το κόστος, διότι τα λάστιχα δεν είναι φθηνά και επίσης φύγανε, άρα πρέπει να τα αντικαταστήσουμε. Και η έγχρωμη άσφαλτος και έτσι κι αλλιώς ανεβαίνουν και. Δεν είναι φτηνή, αλλά ρωτώ, όταν θα πας να συντηρήσεις το υπόλοιπο κομμάτι του οδοστρώματος, πώς θα το συναρμόσεις με την έγχρωμη, πώς θα έρθεις να κολλήσεις? Δηλαδή, μετά τους όλο δρόμους κάνουμε. Η ειδικότητα σου είναι να κάνεις δρόμους, πολεοδρόμους κλπ. Και όλο μας βάζεις να κάνουμε λεωφορειόδρομους, ποδηλατόδρομους. Τι άλλο θα πρέπει να κάνουμε? Πεζόδρομους. Πάντως, με καλύτερη κατανομή και ορθολογιστική διαχείριση του υπάρχοντος οδικού δικτύου, δίνουμε χρήσεις και σε άλλους χρήστες, δηλαδή στα ποδήλατα και στους πεζούς. Ας δώσουμε πάσα στον Αλέξη Κουντή να βάλει τις διαφημίσεις που πρέπει και επανερχόμεθα. Σταύρο Κωνσταντινίδη, κάναμε όπως είπαμε, τους λεωφορειόδρομους, κάναμε και τους ποδηλατόδρομους. Ένα μεγάλο πρόβλημα, θα σου πω εγώ τι αντιμετωπίζω σαν ένας πολίτης, σαν ένας δημότης εδώ που περπατάει, είναι και τα μηχανάκια. Αν και κυκλοφορώ με 50 σκουτερόπαπο στην πόλη, και εγώ το κάνω, παρκάρουμε πάνω από στα πεζοδρόμια. Αφαιρώντας, ξέρεις, και εκεί ακόμη υπάρχει. Κάποιοι πάνε σε γωνία, κάτι σε ένα δέντρο, κάποιοι προσέχουν. Αλλά πάρα πολύ
συνεποχούμενοι μας. Ανεβάζουν πάνω στο πεζοδρόμιο, κλείνουν τελείως το πεζοδρόμιο. Έτσι δημιουργήθηκε και η μόδα της κίνησης. Διότι η ιδέα να το παρκάρω πάνω δημιούργησε και έφερε μετά την ιδέα να κυκλοφορώ και πάνω. Δηλαδή, επειδή για 5 μέτρα το μηχανάκι το πήγαιναν για να το παρκάρουν στο πεζοδρόμιο, Μάλιστα. επειδή δεν υπήρχε όμως στάθμευση για μηχανάκια. Ούτε τώρα υπάρχει. Έχουν γίνει μερικά, αλλά μην νομίζουμε ότι τα μηχανάκια θέλουν και αυτά αρκετό χώρο. Θέλουν αρκετό χώρο, όχι μικρό. Είναι υποτιμημένη η συμμετοχή των μηχανών. Δηλαδή, από τη μία λέμε ότι. Που πληρώνουν τέλη κυκλοφορίας. Πληρώνουν τέλη κυκλοφορίας και τα θέλουμε γιατί διευκολύνουν πάρα πολύ την κυκλοφορία, γιατί τα μηχανάκια θα μπορούσαν να είναι αυτοκίνητα άμα δεν ήταν μηχανάκια, αλλά δεν τους δίνουμε την παροχή που δικαιούνται πλέον στην πόλη. Έτσι λοιπόν την επόμενη μέρα, για να συνεχίσουμε. Να αγκαλιάζουμε τα μηχανάκια. Αγκαλιάζουμε τα μηχανάκια και τους κάνουμε χώρους πραγματικούς προκειμένου να σταθμεύουν. Διότι σε μένα στο σπίτι μου, ας πούμε, και στο γραφείο μου έχει χώρο για πάρκινγκ δίπλα. Ωραία. Σχετικά δίπλα, στα 20 μέτρα στο γραφείο. Αλλά είναι για καμιά δεκαριά μηχανάκια. Στη γειτονιά μου και στο γραφείο και στο σπίτι, γύρω-γύρω, όπως επειδή ξέρεις και από μια επαγγελματική διαστροφή, στο τετράγωνό μου παρκάρουν καμιά 40-50 μηχανάκια κατά περιόδους. Δηλαδή δεν γίνεται. Και το μηχανάκι δεν είναι αυτοκίνητο, ξέρεις, το ανεβάζει στο πεζόδρομο. Αφού τα δημιουργούσαμε λοιπόν, θα μπορούσαμε εύκολα μετά να περιφρουρήσουμε την μία. Έχει χώρο. Έχει χώρο. Έχει χώρο, διότι ο χώρος, καταλαμβάνεται σήμερα, είναι διαδοχικά, είναι μια κυλιόμενη σκάλα. Επειδή κατεβαίνουν τόσα αυτοκίνητα, επειδή δεν έχουμε λεωφορεία, επειδή αν κάναμε τους λεωφορειόδρομους, αν κάναμε τη δημοτική συγκοινωνία θα είχαμε λιγότερα αυτοκίνητα, θα μπορούσαμε να πείσουμε γι' αυτό, θα κερδίζαμε χώρο για τα μηχανάκια, θα τα βγάζαμε από τα πεζοδρόμια. Αυτή είναι η αλυσίδα των πραγμάτων. Η αλυσίδα είναι να πάμε στη συνταγή Τζουλιάνι. Ο Τζουλιάνι ήταν ένας τελευταία δήμαρχος της Νέας Υόρκης, ο οποίος έβγαλε τη θεωρία και στην εφήρμοση στην πράξη μηδενική ανοχή. Και για τα πάρκινγκ και για την κλιματικότητα, για όλα. Στη Νέα Υόρκη πρόσφατα, ευρισκόμενος χάρη στην Times Square, γίνονται δραστικές μειώσεις στην κατεύθυνση αυτή που περιγράψαμε πριν από λίγο. Δηλαδή μια νέα διαχείριση του οδικού και δημόσιου χώρου. Έτσι ήταν. Στη Νέα Υόρκη έχει πολλά ωραία σήματα. Το ένα σήμα είναι εκεί που έχει διάφορα απαγορεύεται το παρκάρισμα κλπ. Υπάρχει ειδικό σήμα που λέει Don't even think to park here. Όπου είναι, ξέρεις, πάνω σε στροφές. Αυτό τώρα που λες, Χάρη, έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί να πούμε το εξής. Γιατί οι Αμερικανοί βάζουν το μάρκετινγκ ακριβώς και στην διαδικασία διαχείρισης των πόλεων, όπου εμείς ποτέ δεν έχουμε σκεφτεί ως πολιτεία ότι προκειμένου να περάσουμε μια νέα αντίληψη συνύπαρξη στο δημόσιο χώρο, θα έπρεπε να χρησιμοποιήσουμε κάποια μηνύματα. Στην Ελλάδα η λέξη συνύπαρξη δεν υπάρχει. Ο καθένας είναι για την πάρτη του. Την κυκλοφορία όμως δεν μπορείς να μην την επικοινωνήσεις. Πρέπει να την επικοινωνήσεις. Πρέπει ως κράτος, ως δήμος, ως διοίκηση να την επικοινωνείς. Αν βγάλεις ένα φυλάδιο και γράψεις ένα ευαίσθητο κείμενο για το ποια πρέπει να είναι η σχέση του πεζού και του οδηγού και του οδηγού με τους μαθητές που κυκλοφορούν στους δρόμους, τότε είναι βέβαιο ότι θα επιτύχεις μια ευαισθητοποίηση και μια καλύτερη συμπεριφορά στον δρόμο. Αλλά αν δεν κάνεις αυτό τίποτα... μου θυμίζει εκπολιτισμό των αγρίων. Και μου αρέσει διότι βάζεις την κατεύθυνση που και αυτό εγώ πιστεύω πρέπει να γίνει, ότι για να ξεκινήσουν όλα αυτά τα μέτρα πρέπει να έρθει ένας εκπολιτισμός, δηλαδή να καταλάβει ο κόσμος, να σεβαστεί ο κόσμος.